δε όμορφη προναπαύσεως της ψυχής, εις και κειμένης δούλης του Θεού ειρήνης, και υπέρχεται να αυτής πάπη μέρη με κουσιόνται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτής, θα ειδεί και να πάβονται τέλη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτής αμαρτίων. Παρά Χριστό του αθανάτου βασίλη και Θεόν ετισόμεθα. Κύριε ελεηθόμεν. Κύριε ελεησόν. Ο Θεός το πνευμάτων και πάσαρκος, ο το θάνατο καταπατήσας, το δε διάβολο καταργήσας και ζωή, το πόνος δωρησάμενος αυτός και η ανάπαυσον, και την ψυχή της εκειμένης του Ιησού ειρήνης, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα, το παραυτής πραχθέν, εν λόγω, έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Αξίζει στη Ρένα Βλαχοπούλου, με τεράστιο όμως συμβολισμό και τεράστια ουσία στην καρδιά και τη σκέψη κάθε Κερκυραίου. Έχουμε μεγάλη ηθική ικανοποίηση ως Δημοτική Αρχή που εκτελέσαμε αυτό το χρέος και καθήκον μας, που από τις πρώτες μέρες της θητείας μας το είχαμε στη σκέψη και στην καρδιά μας, αλλά δυστυχώς ήρθε η περίοδος του COVID, οπότε δεν μπορούσαμε να το πραγματοποιήσουμε. Οπότε σήμερα νιώθουμε τη μεγάλη ηθική ικανοποίηση ότι κάναμε αυτό το χρέος, που νομίζω ότι το νιώθουν σαν χρέος ηθικό οι απανταχού Κερκυραίοι, να φέρουμε τα οστά της αείμνης της Ρένας Βλαχοπούλου και να κάνουμε την εναπόθεσή τους εδώ, στη γενέθλια γη της, στη γη που τόσο αγάπησε, τόσο εξύμνησε, τόσο διαφήμισε, όπου βρισκόταν, σε οποιοδήποτε δημόσιο βήμα και λόγο της. Νομίζω ότι είμαστε όλοι περήφανοι για τη Ρένα Βλαχοπούλου, την πιο διάσημη Κερκυραία της σύγχρονης περίοδου στον χώρο του θεάτρου, του κινηματογράφου, του musical. Σαν να βλέπω κάπου εδώ, είμαι σίγουρη ότι είναι με τη σκέψη του και την καρδιά του ο Γιώργος Κατσαρός, και νομίζω ότι εξυμνεί αυτό που κάνουμε σήμερα, αυτό το ηθικό χρέος που το υλοποιούμε. Και θέλω να ευχαριστήσω και τον αδελφό της Σπύρο που έφυγε πρόσφατα, αλλά και τα αγαπημένα της ανήψια, τον κύριο Γεωργάτο που βοήθησε πολύ σε αυτή τη διαδικασία, αλλά και τον Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Μπακογιάννη, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αθηναίων, τον κύριο Σκιαδά, τη Δημοτική Αρχή που συνεργάστηκε μαζί μας και μαζί με την οικογένεια έκανε αποδεκτό το αίτημα της μεταφοράς των οστών εδώ που πρέπει και εδώ που ανήκει. Έχει ιδιαίτερο συμβολισμό για μας που γίνεται την παρούσα χρονική στιγμή, διότι κλείνει και 100 χρόνια από τη γέννησή της, και η πρόθεσή μου και εμένα και της παράταξής μου είναι στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο να ζητήσουμε να πάρει το όνομα Ρένα Βλαχοπούλου κάποια οδός ή κάποια πλατεία του Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποτίων Ίσων. Η Ρένα Βλαχοπούλου πρόσφερε σε όλους χαμόγελο, την καλοσύνη της, την ελεημοσύνη και τη φιλανθρωπία της σε πολλούς συνανθρώπους χωρίς κανείς να το γνωρίζει. Στιγμές ξερνιασιάς, χαμόγελου, διασκέδασης, μεγαλώσαμε
όλοι και ελπίζω πολλές γενιές ακόμη να μεγαλώνουν με τις ταινίες της. Νομίζω ότι είναι και επίκαιρο λοιπόν σε μια εποχή όπου μας λείπει το πηγαίο χαμόγελο, η χαρά, η καλοσύνη αυθόρμητη και η ευγένεια στον συνάνθρωπο, μια καλή κουβέντα. Οι άσχημες κουβέντες είναι εύκολες και καταναλώνονται υπέρμετρα. Δυστυχώς, οι καλές κουβέντες, το χαμόγελο, μια ζεστή χειραψία, μια αγκαλιά, ο αυθορμητισμός, το έξω καρδιά της Ρένας Βλαχοπούλου μας λείπει σήμερα στην κοινωνία μας και ας προβληματιστούμε φεύγοντας από εδώ να πάρουμε κάτι από την καλοσύνη της, από την ευγένειά της, από την αγάπη για τον συνάνθρωπο, από την αγάπη για την Κέρκυρα και τον τόπο της, που ήταν η καλύτερη πρέσβυρα όπου και αν βρισκόταν. Και ήταν συνυφασμένη και θα συνεχίσει να είναι με την Κέρκυρα. Ρένα Βλαχοπούλου ίσον Κέρκυρα. Άρα νομίζω ότι είμαστε όλοι ικανοποιημένοι σήμερα που αυτό που ήταν ηθικό, δίκαιο, έγινε πράξη. Και τουλάχιστον και εγώ προσωπικά που κατάφερα να το κάνω, γιατί ήταν στην καρδιά μου και στη σκέψη μου από τις πρώτες μέρες της θητείας και έχω τη συνείδησή μου ήσυχη για αυτό που έγινε και νομίζω όπως όλοι μας η καρδιά μας χαμογελάει, η σκέψη μας χαμογελάει και η Κέρκυρα υποδέχεται ένα άξιο τέκνο στους κόλπους της και νομίζω ότι και η ίδια η ψυχή της Ρένας χαμογελάει σήμερα. Ευχαριστώ λοιπόν όλους όσους συνέβαλαν στο να εκτελέσουμε αυτή την τελετή, την Φιλαρμονική Μάντζαρος που μας συνοδεύει, το Διοικητικό Συμβούλιο, τον κύριο Ρουβά, τον μαέστρο μας τον αγαπημένο, τους μουσικούς, τα παιδιά μας. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή θα τη θυμάστε, γιατί η Φιλαρμονική Μάντζαρος ήταν αυτή που ταξίδεψε στην Αθήνα και συνόδευσε την Ρένα Βλαχοπούλου στην τελευταία της κατοικία, στην κηδεία της στην Αθήνα, και οι στιγμές αυτές έχουν μείνει χαραγμένες στους μουσικούς μας, άρα και τη σημερινή στιγμή θα τη θυμάστε και θα είναι χαραγμένη στη μνήμη σας. Ευχαριστώ λοιπόν όλους. Νομίζω ότι η ψυχή μας φεύγει λίγο πιο ήσυχη από εδώ και η σκέψη μας σήμερα και δεν έχω να πω τίποτα άλλο παρά αιωνία της η μνήμη. Να είστε καλά. Του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής, οικουμένη και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Τα πιο φρέσκα τα χειμώνα η Βενίτσα